Με αμύωτο ρυθμό συνεχίζουν οι άνδρες του ρωσικού στρατού να χτυπούν και να καταστρέφουν σημαντικό στρατιωτικό εξοπλισμό και ανθρώπινο δυναμικό των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων, ενίοτε με ιδιαίτερα σφοδρά πλήγματα, χρησιμοποιώντας πολύ ισχυρά οπλικά συστήματα όπως τα πυραυλικά Iskander-M και τα θερμοβαρικά TOS-1A Stolzenberg, που προκαλούν μια κόλαση φωτιάς και δεν αφήνουν καμία ελπίδα επιβίωσης στον εχθρό και στον εξοπλισμό που χρησιμοποιεί. Αυτό συνέβη και τώρα σε μία από τις περιοχές που το μέτωπο είναι πολύ ενεργό, στην περιφέρεια του Χάρκοβο, καθώς η συνεχιζόμενη κατοχή ρωσικών εδαφών από τους Ουκρανούς στο Κούρσκ δίνει το έναυσμα στις ρωσικές δυνάμεις να χτυπούν με ιδιαίτερη σκληρότητα τις ουκρανικές μονάδες που βρίσκονται πλησίων και σε απόσταση βολής. Έτσι, ένα πλήρωμα Iskander-M, μετά από τον εντοπισμό και την αναγνώριση του στόχου που βρισκόταν στον οικισμό Στετσκόκρα στην περιοχή Σούμι, έλαβε την εντολή να τον ισοπεδώσει, κυριολεκτικά να τον αφανίσει, χτυπώντας τον με σφοδρότητα με τους πυράβλους του, και έτσι λοιπόν η τοποθεσία συγκέντρωσης ανθρώπινου δυναμικού και στρατιωτικού εξοπλισμού της ταξιαρχίας εδαφικής άμυνας των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας μετατράπηκε σε σκόνη και θρύψαλα, αφού καταστράφηκαν μία αποθήκη πυρομαχικών, όπως επίσης και περισσότερες από 50 μονάδες των τραγισμένων και οχημάτων εκτός δρόμου. Σε μία ακόμα περίπτωση που έλαβε χώρα και πάλι στην περιοχή του Χάρκοβο, και πιο συγκεκριμένα σε μία από τις δασικές του ζώνες, ήταν η σειρά αυτή τη φορά ενός πληρώματος του θερμοβαρικού συστήματος TOS-1A Stolzenberg, που σε συνεργασία με τους χειριστές UAV της ομάδας στρατευμάτων Δυτικά να εξαπολύσει τα θανατηφόρα πυρά του και να κάψει ένα οχυρό και το ανθρώπινο δυναμικό των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Και αυτά ήταν δύο μόνο από τα χτυπήματα που διενεργούν καθημερινά οι ρωσικές δυνάμεις, με σκοπό να αποδυναμώσουν στο μέγιστο τις Ουκρανικές και να τις αναγκάσουν να υποχωρήσουν.